centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Συζητήθηκε με την κυρία Αντωνίου η δημιουργία του σύγχρονου ναυταθλητικού κέντρου στην Καστοριά. Και όχι μόνο, συζητήθηκαν και κάποια πράγματα, γιατί σε λίγες μέρες στο Άργος Οριστικό έχουμε και μια πολύ μεγάλη διοργάνωση, το 8ο Rally Greece Off-Road, και θα έχει πάρα πολύ κόσμο του μηχανοκίνητου αθλητισμού εδώ στη δική μας περιοχή. Πάμε λοιπόν να καλημερίσουμε την κυρία Αντωνίου. Κυρία Αντωνίου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Νατζούλη, καλημέρα και στους ακροτές μας. Όπως ακριβώς το λέτε, θα γίνει μια εξαιρετική εκδήλωση και ευελπιστούμε. Ναι. Δυστυχώς λόγω COVID καταλαβαίνετε ότι αυτή η εκδήλωση θα έχει τελείως διαφορετική αντιμετώπιση και προφανώς κόσμο. Θα υπάρχουν και κόσμος με προφυλάξεις. Φανταστείτε ότι με αυτή την εκδήλωση, με αυτή τη διοργάνωση, το 8ο Rally Greece Off-Road, που θα διεξαχθεί στη Δυτική Μακεδονία, μπαίνει ουσιαστικά η Διεθνής Ομοσπονδία Αυτοκινήτου, η ΦΙΑ, αποδέχεται το αίτημα της οργανωτικής, ώστε να αξιολογηθεί ο επερχόμενος αγώνας ως υποψήφιος για το 2021. Δηλαδή, πιθανό σηματοδοτείο του 2021, ως τη χρονιά που η Ελλάδα θα επιστρέψει με επίσημο αγώνα στο ημερολόγιο της Διεθνούς Ομοσπονδίας Αυτοκινήτου. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι αυτό που πρέπει να δούμε στην περιοχή μας ήταν τη δέσμευση του Υφυπουργού, του κ. Βιαννάκη, όταν στη συζήτηση για όλα τις δραστηριότητες, τις οργανώσεις, αλλά και το καφτατζόγλιο, τον ΠΑΟΚ, όλα τα ζητήματα. Θα πούμε και για τον ΠΑΟΚ. Τέθηκε και το ναυταθλητικό κέντρο. Εδώ να σταθούμε, που είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία για την Καστοριά, που χρόνια τη συζητάμε και που θα θέλαμε πραγματικά σε μια τοποθεσία φιλέτο για την πόλη, στην είσοδο της πόλης, που είναι τα πρώτα πράγματα που βλέπει κάποιος, να υπάρξει επιτέλους σε αυτή την περιοχή που έδωσε παγκόσμιους πρωταθλητές ένα ναυταθλητικό κέντρο άξια της ιστορίας του ναυταθλητισμού της χώρας, όχι της Καστοριάς, της χώρας. Χαίρομαι που το λέτε, γιατί πάνω εκεί κινήθηκα και εγώ στη συζήτηση με τον αρμόδιο υφυπουργό, τον κύριο Βιαννάκη, ο οποίος αγκάλιασε αμέσως αυτή την προσπάθεια. Και από χθες έχω συνομιλήσει και με τον Δήμαρχο και με τον Αντιπεριφερειάρχη, προκειμένου να προχωρήσουμε πολύ γρήγορα το master plan. Υπήρχε ένα σχέδιο από την περιφέρεια επί προηγούμενης διοίκησης. Δεν ξέρω πού είναι αυτό το σχέδιο. Επειδή μίλησα και με τον Δήμαρχο και τον Αντιπεριφερειάρχη της Καστοριάς, γιατί όταν πάμε να ζητήσουμε κάτι από ένα Υπουργείο και με δεδομένα ότι πλέον υπάρχει ένα πακέτο που κατάφερε ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, να φέρει από το Ταμείο Ανάκαμψης ένα μεγάλο πακέτο χρημάτων, και αυτό θέλουμε να αξιοποιηθεί με τον καλύτερο τρόπο. Πώς μπορεί να αξιοποιηθεί για να αναπτυχθεί και η Καστοριά μας, που όλοι γνωρίζουμε ότι πλήττεται λόγω του κορονοϊού, λόγω της Γούνας, λόγω όλων των θεμάτων. Άρα πολιτισμός και τουρισμός. Πολιτισμός, ήμασταν την προηγούμενη εβδομάδα με την Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Μεδόνη, είδαμε όλα τα δεδομένα τα πολιτιστικά και πώς μπορούν να αναδειχθούν, έτσι ώστε να γίνει ελκυστικός προορισμός βάσει του πολιτισμού που διαθέτει η Καστοριά, γιατί έχει ένα απίστευτο πολιτιστικό απόθεμα από Βυζαντινές με Βυζαντινές. Και δεύτερο κομμάτι, οι αθλητικές, μεγάλες αθλητικές διοργανώσεις μπορούν να φέρουν κόσμο στην Καστοριά, και καταλαβαίνετε όταν έρθει από όλο τον κόσμο σε αυτή την περιοχή, σε αυτή την πανέμορφη το τοπίο, πώς μπορεί η διαφήμιση μάθου-μάθου να δημιουργήσει ανάπτυξη και να δημιουργήσει θέσεις εργασίας, να δημιουργήσει αυτό που όλοι αναζητούμε για αυτή την όμορφη περιοχή της χώρας. Λοιπόν, θα πρέπει τώρα Τι πρέπει να κάνουμε στο event, στο 8ο Rally,
μου υποσχέθηκε ότι θα έρθει και ο Υφυπουργός. Α, 12 με 15 Νοεμβρίου στο ράλι του Άργου θα είναι εδώ και ο Σαββιανάκης. Και πιθανόν ακριβώς θα έχουμε την ευκαιρία εκεί να δούμε από κοντά όλα τα ζητήματα. Αυτό που πρέπει λοιπόν να κάνουμε ως Δήμος και ως Αντιπεριφέρεια, να κινηθούμε γρήγορα έτσι ώστε να έχουμε το master plan του Ναυτοαθλητικού Κέντρου Καστοριάς έτοιμο, έτσι ώστε να το δώσουμε στον... Θα μπορούσε να το χρηματοδοτήσει ο κύριος Αυγενάκης στο Υπουργείο Αθλητισμού. Θα μπορούσε να είναι ένα από τα έργα που μπορούν να προταθούν στο Ταμείο Ανάκαμψης. Είναι ένα μεγάλο έργο. Ναι. Δεν έχω προϋπολογισμό. Ρώτησα περίπου τι προβλέπετε. Από τις συζητήσεις που είχαμε την Αντιπεριφέρεια και το Δήμο ετοιμάζεται από την ΑΝΚΟ ένα master plan με προγραμματική των δύο φορέων. Ναι. Ευελπιστώ πολύ σύντομα να έχουμε ένα σχέδιο αυτού του Ναυτοαθλητικού Κέντρου για να μπορέσουμε να το καταθέσουμε στο Υπουργείο σύντομα. Είναι αυτό ακριβώς που σας λέω, γιατί έχει ξεκινήσει με την προηγούμενη είτε από διοίκηση. Το επόμενο ΕΣΠΑ είτε από το Ταμείο Ανάκαμψης. Ναι. Γιατί είναι ένα μεγάλο έργο. Δεν είναι νομίζω από ό,τι θυμάμαι μιλούσαν για 2 τουλάχιστον εκατομμύρια ευρώ. Άρα λοιπόν μας λέτε ότι ο κύριος Αυγενάκης θα είναι εδώ στην Καστοριά. Αυτό είναι μια είδηση, 12 με 15. Ακριβώς. Καλό ήταν να έρθει και από τις 11 που είναι και επελευθέρωση. Αλλά θα δει και το Ναυτοαθλητικό Κέντρο. Θα δει αυτό που του λέμε. Θα δει από κοντά. Κοιτάξτε, και να το εξηγήσουμε από κοντά τι εννοούμε. Θέλω να θυμίσω ότι στην επίσκεψη της 11 Νοεμβρίου πρόπερση, πριν ο Κυριάκος Μητσοτάκης γίνει πρωθυπουργός της χώρας, μία από τις επισκέψεις του, ναι, πέρα το από θυμάμαι, το Βυζαντινό, ναι, Μουσείο, ναι, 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 πέρα από την απελευθέρωση και την κατάθεση Στεφάνου, είδε και το Ναυτοαθλητικό Κέντρο, ναι, και τους Ολυμπιονίκες μας εκεί που έχουν φέρει πολύ σημαντικές διαθέσεις όχι μόνο στη χώρα μας, και σαφώς και η Καστοριά έχει συμβάλει πάρα πολύ με όλη την προσπάθεια που κάνουν οι σύλλογοι εκεί πέρα προκειμένου να έχουμε τέτοιες υψηλές διακρίσεις και να μας κάνουν περήφανος όχι μόνο ως Καστοριά αλλά ως Ελλάδα. Ήταν λοιπόν και ο Πρωθυπουργός, είδε την περιοχή, οπότε είναι γνώστης ο ίδιος ο Πρωθυπουργός αυτής της πανέμορφης περιοχής που μπορεί να αναπτυχθεί και να φιλοξενήσει, όπως είπαμε, στα πρότυπα διεθνών κέντρων, να φιλοξενήσει μεγάλες διοργανώσεις. Μάλιστα. Θα χαρούμε λοιπόν να τον δούμε από κοντά και θα προσπαθήσουμε για εκείνες τις μέρες να είναι και μαζί μας για να συζητήσουμε μαζί του πραγματικά τι σκέφτεται για αυτήν την Καστοριά. Φαντάζομαι ότι θα θελήσουν να τον δουν, γιατί βλέπω εδώ και κάποια μηνύματα και τα αθλητικά σωματεία του τόπου μας και άλλοι σύλλογοι. Δεν ξέρω, αλλά νομίζω ότι με αυτό που είπατε, πάρα πολλοί που είναι στο κομμάτι του αθλητισμού θα θελήσουν να δουν τον κύριο Αυγενάκη. Θα είναι εδώ για όλες τις μέρες, 12, 13, 14, 15. Θα είναι για αρκετές μέρες εδώ. Θα είναι για 2 μέρες. Θα είναι για 2 μέρες εδώ. Μπορεί και 3. Αυτό ακόμα δεν έχει βγει. Οπότε θα υπάρχει η άνεση ίσως να δει και σωματεία, δεν ξέρω, και συλλόγους. Βεβαίως, νομίζω ότι θα υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ωραία. Μεγάλη χαρά. Και πάμε στο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Πάμε λίγο στο γήπεδο του ΠΑΟΚ, γιατί απευθύνεστε κι εσείς σε έναν ομό που έχει πάρα πολλούς φιλάθλους του ΠΑΟΚ και όλοι αγωνιούν τι γίνεται εκεί. Οφείλω να πω ότι σε κοινή στοχευσή, ναι, και με εντολή του Πρωθυπουργού του κ. Μητσοτάκη, από πέρσι που είχαμε τη ΔΕΘ, προεκλογική μας δέσμευση και μετεκλογική στη ΔΕΘ ήταν το να μπορέσουμε να κάνουμε το αίτημα εδώ του λαού της Θεσσαλονίκης, ενός μέρους του λαού της Θεσσαλονίκης, της Τούμπας, ή την αναμόρφωση της Τούμπας και ενός νέου γηπέδου για τον ΠΑΟΚ. Είμαστε σε κοινή γραμμή με την τεχνική ηγεσία και όλους του ΠΑΟΚ και προχωράμε, οφείλω να πω, όπως και οι ίδιοι διατυμπανίζουν, πολύ γρήγορα σε σχέση με τα αρχικά χρονοδιαγράμματα που είχαμε βάλει. Αυτό συνεπάγεται ότι την προηγούμενη εβδομάδα κάναμε συναντήσεις και στο αρμόδιο Υπουργείο με τον Υπουργό Υποδομών, τον κύριο Καραμαλή, και στο ΙΠΕΝ, προκειμένου και στο Υπουργείο Πολιτισμού που είχαμε την προηγούμενη Τρίτη την απόφαση του ΚΑΣ για το ειδικό χωρικό της Τούμπας, έτσι ώστε με σκοπό και στόχο Μάιο του 2021 να έχουμε προεδρικό διάταγμα. Προεδρικό διάταγμα που θα αφορά όλη την αναμόρφωση της περιοχής της Τούμπας, με υπογειοποίησης κάποιων μιας οδού, με νέα δεδομένα αθλητικών εγκαταστάσεων, με συνεδριακά, με
τελείως μια αναμορφωμένη τούμπα που θα μπορεί να φιλοξενεί και τις μεγάλες διοργανώσεις αλλά και τον λαό και τον κόσμο του ΠΑΟΚ με συνθήκες Ευρώπης. Αυτό είναι ο στόχος. Και ο στόχος, κύριε Νατσούλη, όπως είπα και σε διάφορες συνεντεύξεις, είναι το 26 ή δυνατόν ο ΠΑΟΚ που θα κλείσει τα 100 χρόνια να είναι στο καινούργιο του σπίτι. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Αντωνίου, εμείς σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας αυτό το πρωινό. Βέβαια, σε μια Καστοριά που είναι πια στο επίπεδο 3 από πλευράς, γιατί αυτά θα συζητήσουμε τώρα και στην απορία. Πολλοί δεν έχουν ακόμη απορίες και δεν μπορούν να καταλάβουν πώς η Καστοριά μπήκε και πάλι στο επίπεδο 3. Να σας πω λίγο. Αν θέλετε, και γι' αυτό μια κουβέντα πριν κλείσουμε. Να σας πω, γιατί είχαμε και εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο γραφείο τώρα που υπηρετώ, τον Αύγουστο μια αύξηση των κρεσμάτων. Πάρθηκαν από τους ειδικούς, από το αρμόδιο Υπουργείο, κάποια μέτρα στη Χαλκιδική. Σίγουρα υπήρχε μια δυσφορία στους επιχειρηματίες, στην επιχειρηματική οικονότητα, στον τουρισμό, αλλά όπως έχουμε αποδείξει ως κυβέρνηση, πρώτη στο για μας μέλημα είναι η υγεία, η δημόσια υγεία, το οποίο όμως έφερε αποτελέσματα. Θα πρέπει λοιπόν και η Καστοριά, που έχει πάρα πολύ πληγωθεί, ναι, και έχει πάρα πολλά έχει πληρώσει για αυτή έχει την πληρώσει και έχει απώλειες ανθρώπων με ζωές την πανδημία. Θα πρέπει λοιπόν όλοι να τηρούμε αυστηρά αυτά που μας λένε οι ειδικοί, να φροντίζουμε να έχουμε ψηλά την ατομική μας ευθύνη, να μένουμε καραντίνα υποχρεωτικά. Είναι δύσκολο, το αντιλαμβανόμαστε όλοι, αλλά θα πρέπει να προστατεύσουμε τους οικείους μας, τους ανθρώπους μας, τους φίλους μας, τους γονείς μας, τους παππούδες μας, προκειμένου να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στο δεύτερο κύμα που φαίνεται ότι αγγίζει. Βέβαια, έχουμε αυτό σίγουρα, επηρεάζει το επίπεδο 3. Σίγουρα. Επηρεάζει, ας πούμε, τα καταστήματα αναψυχής. Μας έχουν στείλει μηνύματα εδώ ότι ουσιαστικά πρόκειται για καταστροφή τους. Υπάρχουν, βέβαια, είχαμε και τον κύριο Τζικαλάκη προχθές στην εκπομπή μας το Σάββατο. Είπε ότι μέχρι τις 12 αρκεί κάποιος να διασκεδάζει, δεν χρειάζεται μετά τις 12. Αλλά είχαμε και μηνύματα από μαγαζιά που ανοίγουν μετά τις 12 και είπε ότι για μας αυτό αποτελεί καταστροφή. Έχουμε επενδύσει χιλιάδες ευρώ έως και εκατομμύρια στην Καστοριά για αυτά τα μαγαζιά που ανοίγουν μετά τις 12 και εμάς δεν μας σκέφτεται κανείς. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ σύνθετο το θέμα. Είναι πολύ σύνθετο το θέμα. Το αντιλαμβάνομαι ότι τα μαγαζιά που έχουν επενδύσει και είναι προς τιμή τους οι επενδύσεις που κάνανε, έτσι ώστε να υπάρχουν η επιχειρηματικότητα στην περιοχή, στην Καστοριά. Αλλά είμαστε σε ειδικές συνθήκες. Θα πρέπει όλοι λοιπόν να αντιληφθούμε ότι. Ναι, για αυτά τα μαγαζιά όμως, κυρία Αντωνίου, που είναι μετά τις 12. Δεν πρέπει να υπάρξει μια πρόνοια, δηλαδή. Βεβαίως, αυτά δουλεύουν τότε, δεν δουλεύουν άλλες ώρες. Βεβαίως και πρέπει να υπάρξει μια πρόνοια, γι' αυτό φροντίζουμε έτσι ώστε να μπαίνουν και σε αναστολή και στο συνεργασία το πρόγραμμα, προκειμένου αυτοί που πλήττονται όλα τα κατάλληλα εργαλεία, κύριε Νατσούλη, ως κυβέρνηση, προκειμένου να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις δύσκολες συγκυρίες που επιβάλλει η πανδημία. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι είναι μια ιδιαίτερη κατάσταση. Σίγουρα η οικονομία μας και η παγκόσμια οικονομία έχει πληγεί ανεπανορθωτά από την πανδημία, αλλά αυτό που έχουμε δώσει ως κυβέρνηση βαρύτητα είναι η δημόσια υγεία, να προστατευτούμε. Και σίγουρα δημιουργούμε κάποια εργαλεία, ιδιαίτερα εργαλεία, έτσι ώστε και οι επιχειρηματίες να μπορούν να ανταποκριθούν στις μεγάλες υποχρεώσεις που δημιουργούνται. Από εκεί και πέρα, οφείλω να πω ότι ήδη χθες έκλεισε εδώ στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας το πρόγραμμα της κρατικής επιχορήγησης επιχειρηματιών που πλήττονται. Από ό,τι ενημερώθηκα, υπήρχαν αιτήματα μέχρι 500 εκατομμύρια από επιχειρήσεις. Υπήρχε ένα budget 100 με την επιχείρηση. Συζητάμε με το Υπουργείο Οικονομίας και Οικονομικών και με το Υπουργείο Ανάπτυξης το αντίστοιχο πρόγραμμα να γίνει και στη Δυτική Μακεδονία και σε όλη την Ελλάδα. Ναι, γίνεται, είναι σε εξέλιξη. Μπράβο. Είναι σε εξέλιξη. Δεν ξέρω αν θα φτάσουν τα 10 εκατομμύρια που προβλέπονται εδώ. Θα πρέπει να αυξηθεί το ποσό.
θα πρέπει να αυξηθεί το ποσό. Θα μιλήσουμε και με τον Περιφερειάρχη αλλά και με το Υπουργό Ανάπτυξης προκειμένου να δοθεί μία ακόμα ένεση ρευστότητας. Συζητάνε για άλλα 10, αλλά θα δούμε αν θα δοθούν και αυτά. Ή να διευρεθεί το κομμάτι των επιχειρήσεων που θα είναι δικαιούχοι, γιατί και εκεί φαίνεται ότι κόβονται αρκετοί. Πρέπει με τον κύριο Κασαπίδη να κάνουμε όλες τις ενέργειες προκειμένου να ενισχυθεί οι πληττόμενες επιχειρήσεις της περιφέρειας της Δυτικής Μακεδονίας και ποσό δε μάλλον και της Καστοριάς που εμφανίζονται όπως ακριβώς τοποθετηθήκατε να έχουν ιδιαίτερο πρόβλημα λόγω του πάλι των αυξανόμενων κρουσμάτων στην περιοχή μας. Κύριε Αντωνίου, καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Ευχαριστώ για την φιλοξενία. Καλημέρα στους ακροατές μας. Και περιμένουμε τον κύριο Αυγενάκη και στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. centra.com.gr Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.